verità mi fa male, lo sai. Έχει τίποτα για breakfast? Βέβαια, θες και breakfast. Μετά από τόση ώρα πίδημα, ανοίγει και η όρεξη. Τι να σου πω, βρες εκεί μια γυναίκα πέτσινη κανονική να βγάλετε τα μάτια σας. Γιατί το έχουμε κάνει εδώ μέσα. Εσύ δεν πηδάς, βρε, εγώ βγάζω σπυράκια. Όταν με το καλό τα τεινάξει και δούνε ότι τα τίναξε από τη δηλητηριασμένη Σεράνο, η μόνη Σεράνο που θα υπάρχει στο σπίτι θα είναι αυτή του ζαχαροπλαστείου. Το ξέρουμε. Εσύ πάντως διαφωνείς, χεστήκαμε. Έχω μαζονάκι. Κάρε λαξατόλ. Τα ρεπάν πότε θα μου τα δώσεις? Πότε είναι τα Όσκαρ? Δεν ξέρω. Εντάξει. Καλά πάω. Καμάρι μου, χαρά μου. Έλα παιδί μου, έλα παιδάκι. Γιατί δεν μας τα φέρνεις καλά να το δούμε? Γιατί θες να κάνεις παιδί? Οφά! Λέγε μωρή που είσαι να τελειώνουμε. Τι να σου πω τώρα? Για πες εσύ που ήσουν και καλή στη γεωγραφία. Πού είναι ένα μουλικό που τσιρίζει, που του πετάξανε την μπάλα στη λίμνη. Βοηθήστε με λιγάκι, κύριε Ρούσο μου. Πού είναι δύο λεσβίες που χαμουρεύονται? Σκάσε. Λεσβίες. Λοιπόν, συνοψίζουμε. Πού είναι οι λεσβίες? Πάρ' τα καβά σου πιο δεξιά και πες μου τι βλέπεις. Βλέπω ένα κοντοπίθερο που έχει χώσει το χέρι του στο βυζί μιας άλλης. Σε σχέση με τις γουνιώτες, πού είσαι? Φάτσα παραπλεύρος μετασυγχωρήσεως. Φάτσα παραπλεύρος μετασυγχωρήσεως. Βλέπω μία λατέρνα που έχει τσακίσει ένα μαλλί της γριάς και πάει και για δεύτερο. Μπορεί Αλέκα μου, τη λατέρνα δεν τη βλέπω. Δεν μου... Σκάσε! Δεν μου λες, εσύ τώρα ας πούμε αυτή τη στιγμή κάθεσαι? Ναι. Για σήκω. Σηκώθηκα. Φάνηκε, κρύφτηκε ο ήλιος. Να σου πω, σκάσε. Να σου πω, μία πάνω στη γεφυρούλα που σε φασκελώνει, τη βλέπεις? Ναι, τη μαλάκο. Ωραία, βρεθήκαμε. Εγώ λέω να αφήσουμε την κυρία από εδώ να του μιλήσει για την ερωτική της ζωή. Θα πεθάνει από βαρεμάρα. Δεν μου λες χρυσή μου, στα γαλλικά πώς το λένε το άντε και πηδήξου? Δεν μου λες παιδί μου. Τι μου είπε σήμερα ο Κοραχάης από το τηλέφωνο? Ποιος είναι αυτός? Ο λυκιάρχης σου. Sorry, δεν συγκρατώ ονόματα που πάσουν από Αλτσχάιμερ. Αλήθεια, εσένα πώς σε είπαμε? Μύδια. Είναι ανάγκη να παυτώ στην τωρίδα μου. Ωραία. Πήδα λοιπόν, στήσου στα 4 και μάθε στο λυκόσυνο τι σημαίνει αληθινή γυναίκα. Να σου πω Ντοντό, εσύ που ράβεσαι? Στο φουστάνο. Το γράφω. Σου έχω κι εγώ ένα κομμάτι στο επόμενο. Όχι τίποτε, Τάνια μου, τίποτε. Στέχτηκα λίγο. Φαφάκα μου. Ναι. Σκασμός. Θες να πάρεις ναρκωτικά, χειρότερα δεν θα γίνεις. Πάρε. Δεν σου το συνιστώ, αλλά να είναι light. Θέλεις να γίνεις γκέι, γίνε. Λίγο, μόνο κοίτα. Να είναι καλό παιδί και να έχει στρωμένη δουλειά. Ευχή και κατάρα όμως αφήνω παιδί μου. Να μην ψηφίσεις ποτέ δεξιά, θα τρίζουν τα κοκαλάκια της μανούλας. Πώς μιλάς έτσι παιδί μου στη γυναίκα? Έφαγα τώρα ρε Αλέκο, καπί το κάναμε το γιαπί. Να σου χώσω μία στο μάτι να σου πω εγώ. Ας τον Αλέκα μου, δεν ξεσυνερίζεσαι, παιδί είναι. Όχι πάπη μου, δεν είναι παιδί, λάθος είναι. Εσύ βρε Αλέκα μας πούμε τώρα, που είσαι επιτίδια, τι καταλαβαίνεις? Ότι έχω μία πουτάνα στη δουλειά. Όχι βρε Αλέκα μου, και εγώ το ίδιο θα έκανα τώρα, τι λες? Ότι έχω 2 πουτάνες στη δουλειά. Μια ιδέα Σολομό. Δεν φέρεις και την πάπια τώρα να σου τη φέρω στο κεφάλι? Ξέρεις τι σε χαλάει ρε Αλέκο? Τι ρε μάλλον? Που δεν έχω ειδipόδιο με την πάρτι σου. Πώς μου μιλάς έτσι παιδί μου, μη σου στρασάρω καμία και δεν έχεις δόντια να φας? Ναι, γιατί και τώρα που έχω τρώω. Μάνο παιδί μου σοβαρέψου. Δεν μπορώ, δεν έχω πρότυπο. Πώς μιλάς έτσι παιδί μου στη μανούλα? Σκάσε, μην ξεφωνίζεις, σκάσε και λέγε τι έγινε. Συγγνώμη τώρα, αυτό το τουλάχιστον αρέσει, έτσι δεν είχες λεφτά να το τελειώσεις? Όχι, έψαχνα πετατζή, αλλά ήταν όλοι σπίτι σου. Λέγε αγάπη μου τι έγινε. Πες μου που ακριβώς είσαι. Καθόμαστε σε κάτι μπανάλ καρέκλες. Κατατοπιστικότατο. Λοιπόν, επειδή το ξανά παίξα με εξαιρετικές κριτικές, πες μου τι βλέπεις μπροστά σου. Μπροστά μου, 2 λεσβίες. Κοίτα να δεις πλάκα και αυτές τις λεσβίες βλέπουνε. Να σου πω, σε σχέση με τις λεσβίες που βρίσκεσαι, καλέ, χωροταξικά το λέω, ξεκόλα. Το ξέρω ότι έχεις πάρει ό,τι πετάει από τραγάνα και δόθε. Σε παρακαλώ χρυσό μου, άντε μη σηκωθώ και φύγω. 5 γάλατα του λίτρου ίσον υπερκατανάλωση ασβεστίου. Ίσον έλλειψη βιταμινών. Άρα πρόβλημα υγείας. Αχ, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε. Πες ευχαριστώ αγάπη μου στο... Πες ευχαριστώ στον κύριο. Τι με ρώτησε μωρή προχτές που βλέπαμε Discovery? Τι? Γιατί μου
είναι κατόρθωμα να φτάσει κανείς στο Everest? Γιατί? Γιατί νομίζω ότι το Everest είναι στην Τζακάλοφ. Δεν έχει πάει στις Ομονίας? Ντεντά, Έλα. όταν το IQ σου φτάσει 30, πουλα. Θα σε σκίσω! Δεν το πιστεύω. Πάλι χωμένος εκεί μέσα. Αλλά εγώ δεν του κάνω σεξ. Τι ακριβώς κάνεις, πουλάκι μου? Σεξ καλή. Προφυλακτικό έβαλες, αγάπη μου, ή θα τρέχουμε? Μη γίνεσαι Γιαννόπουλος, ρε Αλέκο. Σου έχω πει εδώ μέσα δεν βρίζουμε. Κλείστο τώρα γιατί έχω να πούμε δύο κουβέντες. Κάτσε. Έλα. Να κάνω save το ημί της. Τι ακριβώς να κάνεις save, πουλάκι μου? Τα στοιχεία της, ρε Αλέκο, να τα σώσω τώρα την γνώρισα την κοπέλα. Και σου κάτσε με την πρώτη, δεν είναι, τσούλα είναι, παράτα. Κρόουλ έμαθες, πουλάκι μου. Κακό του κεφαλιού σου. Κάν την πάπια τώρα. Nessuno mi può